Είμαστε εδώ στην Ψοφίδα, στην έδρα της Δημοτικής Ενότητας Αρουανίας. Είμαι πάλι εδώ μπροστά σας για την κεντρική ομιλία του συνδυασμού μας στα πλαίσια της προεκλογικής περίοδου για τις δημοτικές εκλογές της 8ης Οκτώβρη την επόμενη Κυριακή. Καλό μήνα σε όλους, υγεία, χαρά και ευτυχία στα σπίτια σας. Είμαστε όλοι εδώ, φίλοι, γνωστοί από τα παλιά, κτηνοτρόφοι, πρόεδροι κοινοτήτων, αντιδήμαρχοι, δήμαρχοι, όπως εννοώ, Ταΐτο Καραφωτιά από τη Δίδρη, που είναι κάπου εδώ κοντά μας, πολλά χρόνια, υποψήφιοι στις περιφερειακές εκλογές της περιφέρειάς μας, να τους καλωσορίσω και να τους ευχηθώ καλή επιτυχία. Και βεβαίως οι δημοτικοί μου σύμβουλοι, οι συνεργάτες μου, οι πρόεδροι των χωριών μας και βεβαίως οι υποψήφοι του συνδυασμού μας. Του συνδυασμού Ανεξάρτητη Κίνηση Πολιτών, δύναμη δημιουργίας και προοπτικής για το Δήμο Καλαμρίτων. Ένας συνδυασμός γεμάτος. Ένας συνδυασμός με 237 υποψήφιους σε όλες τις κοινότητες, σε όλα τα χωριά μας. Με πλήρες ψηφοδέλτιο στο κεντρικό συνδυασμό μας, όπου έχουμε 48 υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. 20 γυναίκες, 28 άντρες. Ψηφίστε τους. Είναι οι καλύτεροι. Θα βοηθήσουν τον τόπο. Ξέρουν, γνωρίζουν. Όλοι είναι γνωστοί. Όλοι είναι από εδώ, από τα χωριά μας. Όλοι είναι γνώστες της αυτοδιοίκησης. Όλοι είναι καλοί, όλες και όλοι είναι καλοί συνεργάτες. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Και δεν είναι κακό να πούμε ότι οι άλλοι συνδυασμοί έχουν πλαισιωθεί με πάρα πολλούς μεταδημοτεύσεις που δεν τους ξέρει και κανένας. Εμείς είμαστε εδώ. Ήμασταν και είμαστε. Και θέλουμε να ξαναείμαστε και αύριο για να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Για να κερδίσουμε τις δημοτικές εκλογές. Αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτες, αγαπητοί μου συνεργάτες, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι διπλή η χαρά μου σήμερα που βρίσκομαι εδώ, στην Ψοφίδα, που βρισκόμαστε όλοι εδώ μαζί. Ο ένας λόγος είναι γιατί είμαι ανάμεσα σε φίλους, ανάμεσα σε ανθρώπους με τους οποίους μας συνδέουν πολλά χρόνια συνεργασίας και πάνω απ' όλα αμοιβαία εκτίμηση και εμπιστοσύνη. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί βρίσκομαι σε μια δημοτική ενότητα, στην ενότητα Αρουανίας, όπου το έργο και το αποτύπωμα της Δημοτικής Αρχής είναι ορατό σε κάθε δημοτική του ενότητα. Ένα έργο που τηρουμένων των αναλογιών, των συνθηκών και των εφοδίων που είχαμε στα χέρια μας, την τετραετία που πέρασε, έρχεται να καλύψει και 9 χρόνων και να δώσει λύσεις και προοπτικές σε μια περιοχή που έχει όλες τις προϋποθέσεις να προχωρήσει με πολύ γρήγορο προγραμματισμό μπροστά. Σας ευχαριστώ γιατί με τη σημερινή σας παρουσία εδώ στηρίζετε εμάς, στηρίζετε το συνδυασμό μας και φυσικά μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε. Χθες περιοδεύσαμε με το συνδυασμό
τις περισσότερες κοινότητες της Δημοτικής Ενότητας Αλβανίας. Ξεκινώντας από το Σοποτό, το Αγρίδι, το Δεσσινό, έφτασα και μέχρι το Δεσσινό, μη σε φαίνεται παράξενο. Έφτασα στο Δεσσινό το βράδυ, πήγα στη Διαμάτο. Είδα το χωριό μας, το μικρό χωριό του Δήμου. Στους Καμενιάνους, είχα μια μεγάλη υποδοχή. Στο Λεχούρι και αργότερα στο Λιβάνι. Και εκεί, σε κάθε δημοτικό μας διαμέρισμα, αναπτύξαμε ειδικότερα θέματα που αφορούν την κοινότητα που επισκεφτήκαμε. Μιλήσαμε για όσα κάναμε και για όσα έχουμε προβλέψει στο πρόγραμμά μας να κάνουμε στην επόμενη πενταετία. Σήμερα, πριν από λίγο, ήμασταν στην Ανάσταση. Περάσαμε από την κοινότητα της Ανάστασης και μιλήσαμε πάλι και εκεί για τα τοπικά θέματα της κοινότητας. Και μετά, από εδώ, θα πάμε στα Γράπεδα, στην Πλάκα και στις Σειρές και θα ολοκληρώσουμε το πρόγραμμά μας με την επίσκεψη σε όλες τις κοινότητες της Δημοτικής Ενότητας Αλβανίας. Όλες αυτές τις μέρες επισκεπτόμαστε κάθε Δημοτική Ενότητα του Δήμου Καλαβρίτων και κάθε οικισμό. Και δεν το κάνουμε μόνο γιατί αυτό επιβάλλει η συνθήκη της προεκλογικής περίοδου. Άλλωστε, αυτά τα χρόνια ο Δήμος, η Δημοτική Αρχή, κατά πρώτο λόγο μέσω των αντιδημάρχων μας, των Δημοτικών μας Συμβούλων, των Προέδρων των Κοινοτήτων, δεν έδειξε ποτέ από τη Δημοτική Ενότητα Αλβανίας. Από όλες τις κοινότητες του Δήμου, θα έλεγα. Και εδώ, επιτρέψτε μου να τους ευχαριστήσω όλους, αντιδημάρχους, δημοτικούς συμβούλους, προέδρους όλων των κοινοτήτων, από όποια παράταξη και μου έρχονται. Το προσωπικό του Δήμου μας, αυτό κι ας μην είναι πολύ. Τους υπαλλήλους που δουλεύουν εδώ, στο Δημαρχείο το Δημοτάμου, ήταν καθημερινά εδώ, ήταν δίπλα στους δημότες, αντιμετωπίζοντας και προσπαθώντας να αντιμετωπίσουν κάθε πρόβλημα και κάθε έτοιμά σας στο συντομότερο δυνατό χρόνο. Κάνουμε αυτό το κύκλο των επισκέψεων όχι για να μιλήσουμε, αλλά κυρίως να σας ακούσουμε. Να ακούσουμε τη δικιά σας φωνή, τη γνώμη σας, την άποψή σας, τις ιδέες σας, τις προτάσεις σας, τον τρόπο που εσείς πιστεύετε ότι θα πρέπει να κινηθεί στο εξής η Δημοτική Αρχή του τόπου μας, ώστε το καλό αποτέλεσμα που είχαμε ως τώρα να το κάνουμε ακόμα καλύτερο στα χρόνια που έρχονται. Και στα χρόνια που έρχονται η πολιτική μας θα κριθεί και θα βαθμολογηθεί από το πόσο κοντά θα φτάσουμε στο μεγάλο στόχο, στην πιο ζωτική πρόκληση της επόμενης περίοδου. Και ο στόχος αυτός είναι το πώς θα ξαναζωντανέψουν τα χωριά μας, το πώς θα βάλουμε φρένο στη δημογραφική συρρίκνωση, στην αποερήμωση, στο πώς θα δημιουργούμε πάλι και πάλι ξανά και ξανά νέες ευκαιρίες, νέες προοπτικές, νέα αξιόπιστα δίκτυα υπηρεσιών, αλλά και κίνητρα στην απασχόληση, στον πρωτογενή τομέα, στην επιχειρηματικότητα, στις υπηρεσίες, σε κάθε παραγωγική δραστηριότητα και σε κάθε πυλώνα κοινωνικής πολιτικής, ώστε όλοι οι νέοι μας να μείνουν εδώ, να μεγαλώσουν εδώ τα παιδιά τους. Αυτό είναι το νέο μεγάλο στοίχημα που έχουμε μπροστά μας για την επόμενη πενταετή δημοτική περίοδο. Να ξαναγεμίσει κόσμο η περιοχή, να ανέβουν οι δημογραφικοί δείκτες. Τώρα που επιτέλους έχουμε μπει ξανά σε τροχιά ανάπτυξη. Τώρα που μέρα με τη μέρα πετυχαίνουμε μικρούς ή μεγαλύτερους στόχους, που όμως όλοι μαζί αθλίζονται σε ένα μεγάλο
και πολύ ενθαρρυντικό αποτέλεσμα. Τώρα που ο Δήμος Καλαβρίτων δικαιωματικά και με το σπαθί του είναι πια σε θέση προτεραιότητας σε ό,τι αφορά έργα, παρεμβάσεις και χρηματοδοτήσεις. Χρειάστηκε μεγάλο διάστημα χρονικό να προετοιμαστούμε για όλα αυτά. Καταφέραμε να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες της πανδημίας και για όσους το ξεχνούν θέλω να τους θυμίσω πόσες μεγάλες ήταν οι δυσκολίες αυτές τα 2 χρόνια της πανδημίας, αλλά και οι περιορισμοί που είχαμε εκείνη την περίοδο. Καταφέραμε όμως επίσης να βγάλουμε εντελώς, να εξαιρέσουμε το Δήμο από την εξίσωση της ακρίβειας που ταλαιπωρεί τα νοικοκυριά από τις αρχές του 2022 και μετά και ιδίως και σήμερα. Δηλαδή, ενώ όλα αυξήθηκαν σημαντικά, ενώ ο Δήμος κλήθηκε να πληρώσει τεράστια ποσά σε λειτουργικά κόστη, με πρώτες τις δαπάνες σε ηλεκτρικό ρεύμα και σε καύσιμα, όπου καθένας μπορεί να καταλάβει και να υπολογίσει πόσο αυξήθηκαν, αυτές οι ανατιμήσεις δεν μετακυλήθηκαν στους δημότες. Δεν αυξήσαμε τα τέλη. Τα τέλη παραμένουν τα ίδια εδώ και 30 χρόνια στο Δήμο Καλαβρίτων. Αυτές ήταν οι συνθήκες που αναγκαστήκαμε να λειτουργήσουμε την τετραετία που πέρασε. Και το καλό αποτέλεσμα που πετύχαμε είχε μια πολύ απλή, πολύ δοκιμασμένη και ανάρταστη συνταγή. Οξυμένα αντανακλαστικά, ώστε να προστατεύσουμε τους δημότες μας. Νοικοκύρεμα στα οικονομικά και ορθολογικές κατανομές, διεκδίκηση πόρων, μεθοδικότητα, επιμονή, σκληρή δουλειά και προσήλωση στο στόχο. Περάσαμε την δοκιμία της πανδημίας με τις μικρότερες δυνατές συνέπειες σε πανελλαδική κλίμακα. Και αυτός είναι και ο λόγος που πέρσι ο Δήμος μας βραβεύτηκε σε πανελλήνιο διαγωνισμό. Περνάμε τώρα και τον κάμπο της ακρίβειας, με μόνη έννοια να μην υπάρξει παραμικρή επιβάρηση του δημότη. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ολοκληρώσαμε έργα, διεκδικήσαμε έργα, δημοπρατήσαμε μεγάλα έργα, φέραμε εκδηλώσεις και μεγάλα γεγονότα, ώστε να μεγεθυνθεί ο πλούτος της περιοχής, να αυξηθεί το εισόδημα των δημοτών, να κινηθεί αλυσιδωτά η τοπική οικονομία από την παραγωγή στο χωράφι και τη κτηνοτροφία έως τον τουρισμό και τις υπηρεσίες. Απαντήσαμε δηλαδή στην ακρίβεια και στην κακή οικονομική συγκυρία με επιθετικές κινήσεις. Δεν μείναμε αδρανείς. Κάναμε αυτό που ξέρουμε καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Σηκώσαμε τα μανίκια και δουλέψαμε. Και όταν δουλεύει κανείς, έχει σίγουρο και εγγυημένα καλό αποτέλεσμα. Την επόμενη περίοδο, και πρέπει να το πω αυτό, είναι ευκαιρία να το πω αυτό σήμερα στην Ψοφίδα, θα έχουμε στα χέρια μας ένα ακόμα πολύ σημαντικό εργαλείο. Ένα εργαλείο που θα υπηρετήσει στοχευμένα και αποφασιστικά το στόχο της βελτίωσης των υποδομών, της λειτουργίας και της εικόνας των χωριών μας. Είναι η ΟΚΕ, η ολοκληρωμένη χωρική επένδυση Καλαβρίτων, Αιγιαλίας και Δημάρχου της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος, στο πρόγραμμα ΕΣΠΑ, στα ευρωπαϊκά προγράμματα, στην οποία ο Δήμος Καλαβρίτων έχει οριστεί ως συντονιστής και στους 3 Δήμους. Εμείς επιλεγήκαμε για συντονιστές. Είναι ένα πρόγραμμα μεγάλο. Είναι της τάξης των 30 εκατομμυρίων ευρώ. Πρόκειται για μια δέσμη σημαντικών έργων, με τοπικό χαρακτήρα, που θα αναζωογονήσει την περιοχή μας και θα δώσει νέες δυνατότητες. Όχι μόνο στο κομμάτι που έχει να κάνει με την οικονομία
και την παραγωγή, αλλά κυρίως στο κομμάτι της καλυτέρευσης της ζωής όλων μας και κυρίως των νέων. Και εδώ θέλω να μου επιτρέψετε ότι η δικιά μας πρόταση στο συντονισμό αυτό που σας είπα ότι κάνουμε για το πρόγραμμα αυτό είναι να στηρίξουμε τα χωριά μας. Πρώτα απ' όλα, να μην κλείνουν άλλο τα καφενεία στα χωριά. Να δώσουμε επιδότηση να ανοίξουν πάλι τα καφενεία στα χωριά μας. Όταν κλείνουν τα καφενεία δεν υπάρχει χωριό. Να δούμε μέσα από το πρόγραμμα τις ανάγκες των ηλικιωμένων που ζουν στα χωριά μας, που τα αγαπούν, που συνταξιοδοτήθηκαν και ζουν εδώ. Γι' αυτό το λόγο, μέσα από το πρόγραμμα αυτό, έχουμε προτείνει και θα γίνει πράξη άμεσα η αγορά ηλεκτρονικών λεωφορείων για να βάλουμε εμείς δημοτική συγκοινωνία σε όλα τα χωριά. Τουλάχιστον μία φορά ή 2 φορές το χρόνο θα περάει λεωφορείο του Δήμου. Στο πώς θα βλέπουμε τη ζωή μας να βελτιώνεται με αναπλάσεις, με δράσεις που θα ενισχύουν και θα αναδεικνύουν την ταυτότητα κάθε κοινότητας και κάθε οικισμού, με έργα που θα επηρεαστούν το περιβάλλον και την αειφορία της ανάπτυξης. Με μια φράση, ένα σχέδιο που θα το δούμε άμεσα να ξεδιπλώνεται και να υλοποιείται βήμα-βήμα και βήμα-βήμα να μας πηγαίνει στο αύριο. Επιτρέψτε μου όμως να έρθω λίγο και στα δικά μας, σε αυτά που αφορούν τη Δημοτική Ενότητα Αλβανίας, σε αυτά που έχουμε δρομολογήσει να γίνουν το επόμενο διάστημα. Όμως, μια παρένθεση εδώ. Στην Αλβανία είχαν να γίνουν έργα 10 χρόνια. Τα ξέρετε, τα ζείτε, δεν είχε γίνει τίποτα. Σήμερα εμείς ξεκινήσαμε, προχωράμε με όσες δυνάμεις έχουμε. Σε αυτά λοιπόν που έχουμε δρομολογήσει να γίνουν ή σε αυτά που έγιναν για το επόμενο διάστημα, θα προσπαθήσω να αναφέρω σύντομα και κωδικοποιημένα. Πάνω απ' όλα προτεραιότητα για μας είναι η ίδρυυση. Ήδη τρέχουμε την επέκταση του συστήματος πυρομετρίας σε όλο το Δήμο των Καραβίτων και σε όλη την Αλβανία. Αυτό σημαίνει αυτόματος, 24ωρος και ψηφιακός, ποιοτικός και ποσοτικός έλεγχος του νερού και η καλύτερη δυνατόν διαχείρισή του. Ήδη τρέχουν έργα, 2,5 εκατομμυρίων ευρώ και έχουν ολοκληρωθεί στα Καλάβρητα, στο Σκευαστό, στη Λικούρια και συνεχίζουμε με ένα τεράστιο έργο που έχει εκκριθεί για όλη τη Δημοτική Ενότητα Ακτινοβολίας, τηλεμετρίας της τάξης των 4.600.000 ευρώ, έργο εγκεκριμένο που ξεκινάει η υλοποίησή του. Επεκτείνεται λοιπόν σε όλο το Δήμο και εδώ στην Αλβανία. Και σε συνδυασμό με την εκτεταμένη αναβάθμιση των υποδομών και τον έγκαιρο εντοπισμό βλαβών και διαρροών του δικτύου. Έτσι, να τρέξουμε εμείς πρώτοι, να προστατεύσουμε και να οικονομήσουμε το νερό, που είναι ένα μεγάλο ζήτημα της κλιματικής αλλαγής. Έχουμε δουλέψει γι' αυτό, πάρα πολύ, ώστε έχουμε φτάσει στην ορίμαση αυτού του στόχου και θα το πετύχουμε. Για την αποχέτευση. Είναι βασική προτεραιότητα. Και για μας εδώ δεν το προλάβαμε στην τετραετία που πέρασε. Αλλά είναι πρώτος στόχος και το αναφέρω σήμερα εδώ, σε αυτή τη συνάντηση. Τα αποχετευτικά δίκτυα και ο βιολογικός καθαρισμός των ποτάμων εδώ της Ψωθίδας. Έργο με πολύ μεγάλο περιβαλλοντικό πρόσωπο. Για τις αναπλάσεις έχουμε ήδη εκπονήσει μελέτες και έχουμε πλάνο με προϋπολογισμό της τάξης των 600.000 ευρώ για έργα αναμόρφωσης,
στην Ψοφίδα, στις Σειρές, στο Λεχούρι, στα Γράβελα, στην Πλάκα. Έργο που το περιμένουμε να ενταχθεί στο πρόγραμμα της Περιφέρειας ή του Υπουργείου του ΥΠΕΡ, του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Στον ηλεκτροφωτισμό, πέραν όλων των άλλων, έχουν γίνει, όπως γνωρίζετε, αντικατάσταση των παλαιών λαμπτήρων με νέας τεχνολογίας λαμπτήρες, LED, για περισσότερο φως και εξοικονομία στο ρεύμα. Η βασική μας επιδίωξη είναι να καταφέρουμε να δρομολογήσουμε και την υπογειοποίηση δικτύων της ΔΕΗ που γίνεται σήμερα με τη ΔΔΕ σε όλη την ώρα. Δεν είναι εύκολο, αλλά το διεκδικούμε και με προτεραιότητα την Ψοφίδα, εδώ στα Τυπώτα. Στην καθαριότητα, εδώ είναι, το ξέρετε, είναι καθημερινός ο αγώνας μας. Να κρατάμε την περιοχή μας φροντισμένη και καθαρή. Και το καταφέρνουμε. Στην Ορανία σχεδιάζουμε δημιουργία γωνιών ανακύκλωσης. Επίσης, σταδιακά θα επεκταθεί εδώ και το σύστημα διαχείρισης βιοαποβλήτων, όπως και το σύστημα της ανταποδοτικής ανακύκλωσης, μέσω της παροχής κινήτρων στους δημότες. Αυτό το σύστημα τι κάνει? Μειώνει τα απορρίμματα, μειώνει τα απόβλητα. Τα επεξεργαζόμαστε εδώ επί τόπου. Και έτσι λοιπόν μειώνεται ο όγκος των απορριμμάτων που μεταφέρουμε με τα αυτοκίνητά μας στα καλάθια. Αυτά ακόμα ενισχύονται με εξοπλισμό στην καθαριότητα που ήδη αγοράζουμε και με αγορά νέων οχημάτων που παίρνουμε. Ήδη με το ποσό των 625.000 ευρώ που έχει να κάνει με το πρόγραμμα Αντώνης Κρίσης και έχει εγκριθεί, σχεδιάζουμε την αγορά νέων ηλεκτροκίνητων απορριμματοφόρων, ηλεκτρικού οχήματος για κλαδευτικές εργασίες και οχήματα μεταφοράς προσωπικού. Τώρα, για το διαδίκτυο και τις ψηφιακές υποδομές μας, θα πω ότι με 320.000 ευρώ αναβαθμίζουμε τα ψηφιακά συστήματα στο Δήμο, στις υπηρεσίες του Δήμου εννοώ. Κάτι που θα μειώσει το χρόνο, τις αποστάσεις, την ταλαιπωρία των δημοτών μας και θα φέρει πολύ κοντά το δημότη στο Δήμο μας. Κρατήστε επίσης ότι ο βασικός στόχος μας είναι πολύ σύντομα η παροχή δωρεάν ίντερνετ σε όλο το Δήμο Καλαβρίτων, σε συνεργασία με το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών και την Ελλάδα. Άλλωστε, με το αστεροσκοπείο, όπως καλά γνωρίζετε, εξαιτίας του τηλεσκοπείου μας του Αρίσταυρου, στο ψηλότερο σημείο του Γερμού, στα 2.400 μέτρα, η συνεργασία μας είναι εδώ και πολλά χρόνια υποδειγματική, συστηματική, ανέφερη, με πολλά ωφέλη και μάλιστα με το νέο πρόγραμμα Skylight προφανώς. Για την εσωτερική οδοποιία έχουμε μια καθαρή εικόνα για έργα που πρέπει να γίνουν και να πάρουν προτεραιότητα. Ήδη έχουμε ένα πρώτο ποσό, 200.000 ευρώ από τη Σάντα του Δήμου και όμως δεν επαρκεί. Και διεκδικούμε περισσότερα χρήματα, ώστε να καλυφθούν περισσότερες ανάγκες στα δημοτικά μας διαμερίσματα. Φυσικά, είναι περιττό να υποθεί ότι για το επαρχιακό οδικό δίκτυο που διατρέχει σήμερα το Δήμο Καλαβρίτων, που είναι πεπαλαιωμένο, αναχρονιστικό και σε πολλά σημεία το επικίνδυνο, διεκδικήσαμε αυτά τα χρόνια από την περιφέρεια έργα και έγιναν κάποια έργα, δεν μας καλύπτουν όλα, αλλά έγιναν ασφαλτοστρώσεις σε πολλά δημοτικά μας διαμερίσματα. Μέσα στις πρώτες και βασικές μας διεκδικήσεις είναι να ζητήσουμε περισσότερα από αυτά και πάνω απ' όλα η αναβάθμιση της Εθνικής Οδού 111 μέσω Ψοφίδας προς Τρίπολη, που είναι ο δρόμος, ο βασικός δρόμος περιοχής και βεβαίως και ο δρόμος Καλάβρητα, Τριόλιθος, Ψοφίδας, που πρέπει να μπουν
και πολλά προστατευτικά κυκλώματα στον δρόμο αυτό. Εδώ πρέπει να επισημάνω ακόμα ότι στην Ψοφίδα προχωρούμε στην ολοκλήρωση ενός σχεδίου αστικής προσβασιμότητας, κάτι που θα είναι πολύ χρήσιμο για τις επόμενες παρεμβάσεις. Ενώ με χρηματοδότηση από δημοτικούς πόρους επεκτείναμε το δίκτυο των σταθμών φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων σε περισσότερα σημεία του Δήμου. Περισσότερα δε ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση σημείων φόρτισης στα Καλάβητα σήμερα, στην Γειτορία, στη Δάφνη, στην Ψοφίδα. Για τις παιδικές χαρές, μέσα στην τετραετία που πέρασε, παραδώσαμε σε όλο το Δήμο 14 νέους παιδότοπους, μεταξύ των οποίων στα Τρικότα, Βαλό, στην Ψοφίδα, στο Λιβάτζι και στο Αγρί. Επίσης, μέσα στο επόμενο διάστημα προχωράμε σε έργα επέκτασης του δικτύου παιδότοπων παιδικών χαρών σε όλο το Δήμο, αλλά και αναβάθμισης με νέο εξοπλισμό στους υφιστάμενους παιδότοπους σε κάθε κοινότητα. Για τα σχολεία μας, στη Δημοτική Ενότητα Αρουανίας, ήταν κάτι παραπάνω από εξαιρετική. Η συνεργασία που είχαμε με τις σχολικές επιτροπές και το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας, και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα πολύ γι' αυτό. Μέσα στο επόμενο διάστημα, στο Δημοτικό Σχολείο και στο Γυμνάσιο Ψοφίδας, δρομολογούνται έργα εκτεταμένης ενεργειακής αναβάθμισης. Συνολικά δε στο Δήμο Καλαβρίτων, η μελέτη μας για τις ενεργειακές αναβαθμίσεις, το σχολείο μας φτάνει στον προϋπολογισμό του 1.879.000 ευρώ και στις 4 δημοτικές ενότητες. Στην κοινωνική πολιτική, που είναι τομέας με ιδιαίτερη σημασία και χρησιμότητα και όπου η προσοχή μας είναι καθαρά τεταμένη να ενισχύουμε το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι. Διαρευνούμε ακόμα περισσότερο τις δράσεις του κέντρου κοινότητας σε όλες τις δημοτικές κοινότητες. Δρομολογούμε νέες δομές κοινωνικής στήριξης, όπως τη δημιουργία κέντρων ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Ενισχύουμε το ρόλο του Δήμου ως την πρώτη στάση κάθε ανάγκης, για κάθε δημότιο και για κάθε νοικοκυριό, με έμφαση στις πιο ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Στον τομέα της εξυπηρέτησης των δημοτών, πέρα της αναβάθμισης των ψηφιακών υποδομών που σας είπα πριν από λίγο, και μετά την ολοκλήρωση εδώ στα Τρικότανα και του εξοπλισμού του νέου ΚΕΠ που έχετε εδώ στο δημοτικό σας κατάστημα. Για τη Δημοτική Ενότητα Αρουανίας, με ποσόν 50.000 ευρώ, επόμενο βήμα είναι οι εργασίες αναβάθμισης των οικημάτων που στεγάζουν οι δημοτικές υπηρεσίες σε όλες τις δημοτικές ενότητες. Όμως εμείς το εγκατελειμμένο, θα μου το επιτρέψετε κάπως, Δημαρχείο εδώ παραλάβαμε, το συντηρήσαμε, το κρατήσαμε ανοιχτό, το πεποιηθήκαμε, το έχουμε κάνει λειτουργικό και φιλοξενούμε εκεί κάθε είδους εκδηλώσεις. Και είναι ανοιχτό για όλους τους λόγους. Θέλω εδώ να κάνω και μια ιδιαίτερη αναφορά και να επισημάνω ότι στους κεντρικούς στόχους μας για την επόμενη μέρα στην Αρουανία είναι φυσικά η ανάδειξη της αρχαίας Ψοφίδας ως μνημείου με ιδιαίτερο και αρχαιολογικό ενδιαφέρον, αλλά και το στοιχείο που μπορεί να ενισχύσει αποφασιστικά την πολιτιστική και τουριστική φυσιογνωμία όλης της περιοχής. Από την άλλη πλευρά, έχουμε τη φυσική μας ομορφιά, το περιβαλλοντολογικό μας πλούτο αυτής της περιοχής της Αρουανίας, ως στοιχείο ανεκτήμητου και αναπόσπαστου σε αμπειρικές προσωπικές του βίου. Μάλιστα, έχουμε ήδη ετοιμάσει μελέτη για τη δημιουργία ενός οργανωμένου και ενιαίου δικτύου πεζοφορικών διαδρομών προϋπολογισμού 1.800.000 ευρώ, 330 χιλιόμετρα
Έχουμε υποβάλει αυτή την πρόταση στο ΑΙΠΕΝ, μας έχουν πει ότι θα κληθεί τους επόμενους μήνες, ώστε όπου έχουμε μονοπάτια, όλα αυτά να αναδεικνύονται, καθαρίζονται, παίρνει σήμανση και παίρνει και διάφορα σημεία αναψυχής, ώστε τα μονοπάτια αυτά να είναι μονοπάτια που θα φέρουν τουρισμό στην περιοχή και εμείς όλοι θα περιγόμαστε γι' αυτό. Θέλω να σας πω ότι ένα μεγάλο δίκτυο σε χιλιόμετρα είναι και στη Δημοτική Ενότητα Ορανίας και εννοώ όχι μόνο στην Ψοφίδρα, αλλά και στα χωριά μας, σε όλα τα χωριά και έχω πού ακριβώς και ποια μονοπάτια έχουν χαρακτηριστεί να γίνουν με αυτό το πρόγραμμα. Και το Ε31 και το Ε33 και όσα άλλα μονοπάτια είναι στην περιοχή εδώ αναγνωρισμένα. Ένα δίκτυο λοιπόν, το μεγαλύτερο μέρος του οποίου θα περνάει και από τη Δημοτική Ενότητα Ορανίας και θα συνδέει σημεία, τόπους και προορισμούς με ιστορικό, πολιτιστικό και φυσιολογικό ενδιαφέρον. Είναι μια παρέμβαση που θα υπηρετήσει πέραν όλων των άλλων και το στόχο του Δήμου Καραβίτων για τη διασπορά, για τη διάχυση των θελειών, όχι μόνο στα Καλάβρητα, σε όλη την περιφέρεια, που προκύπτουν από τον τουρισμό και στις 4 δημοτικές ενότητες. Με σεβασμό στο φυσικό περιβάλλον και με γνώμονα την ορθολογική ανάδειξη και την προστασία του, στον τουρισμό, φυσικά οι δράσεις μας για την Ορανία εκτείνονται και ήδη υλοποιούνται σε πολλές κατευθύνσεις που ξεκινούν από το καγιάκ και εδώ και όλες τις δραστηριότητες άκτησης και αναψυχής, στο βουνό και στο ποτάμι, έως τη προβολή δομών που εκπέμπουν ιδιαίτερο τοπικό χρώμα αυτής της περιοχής και της παράδοσης. Όπως το κέντρο λαογραφίας και λιβατζινής παράδοσης, στο Λιβάτζι, το οποίο μάλιστα επισκεφθήκαμε πρόσφατα και η αποστολή που είχε έρθει στα Καλάβρητα από την αντεφοποιημένη πόλη της Σλοβακίας Νέμεσκα και επισκέφθηκε το μουσείο μας και έμεινε ιδιαίτερα ικανοποιημένη. Το Μουσείο των Καμενιάνων το επισκέφθηκα χθες, τον πύργο του Λεχουρίτη, στο Λεχούρι, όπως επίσης και το ιστορικό μας μοναστήρι, το Κορετσό, στα Γράπερα, στην Πλατανίσσα. Όμως είναι ευκαιρία σήμερα να πω εδώ στην Ψοφίδρα ότι στον τουρισμό βασικός προσανατολισμός μας της Δημοτικής Αρχής είναι η δραστική ενίσχυση της αγροδιατροφής ως κεντρικού στοιχείου της τουριστικής ψυχολογίας του Δήμου Καραβίτων. Τι σημαίνει αυτό? Κάντε ρε λίγο ησυχία. Κάντε λίγο ησυχία. Δεν είναι πολύ ο χρόνος, τελειώνω, αλλά είναι πολύ σημαντικά να τα λέμε αυτά όταν είμαστε σοβαροί σε περίοδους προεκλογικής περίοδου, να λέμε τα πράγματα και να τα γράφουμε, να τα καταγράφουμε. Ευχαριστώ. Να μην φωνασκούμε, να μην φωνάζουμε θα σας πάμε στον εισαγγελέα, να μην γαβγίζουμε και φωνάζουμε εδώ και να λέμε κουβέντες που δεν στέκονται πουθενά. Να τα λέμε όπως είναι, ένα-ένα. Να δουλεύουμε γι' αυτό. Σας είπα λοιπόν ότι αυτός ο προσανατολισμός της τουριστικής φυσιογνωμίας του τόπου μας σημαίνει ότι πολύ απλά συνδέουμε τα τοπικά μας προϊόντα και τους παραγωγούς μας σε κάθε δημοτική ενότητα με τον τουρισμό, ώστε οι επισκέπτες να μην έρχονται μόνο για την ιστορία, τον πολιτισμό και το περιβάλλον και τις δραστηριότητες βουνού, αλλά για τις γεύσεις και τα προϊόντα που παράγει ο τόπος μας και έτσι να γίνονται οι καλύτεροι προμηθευτές μας.
Δημιουργούμε δηλαδή μια αλυσίδα που συμμετρικά κατανέμει τα ωφέλη σε όλους. Στον τομέα της άρδευσης, πολύ πρόσφατα, στις 19 του Σεπτέμβρη, το Δημοτικό Συμβούλιο των Καλαβρίτων γνωμοδότησε για τη μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων του αρδευτικού έργου Τρυποτάμων Συρών της Δημοτικής Ενότητας Αρωανίας με ενδεικτικό, γιατί έχει ορκωτάτε, με ενδεικτικό προϋπολογισμό συνολικής παρέμβασης από το πρόγραμμα της Περιφέρειας και του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης 3.740.000 ευρώ. Το βρήκαμε το έργο αυτό σχεδιασμένο, το προχωρήσαμε, το εντάξαμε στο Σύμβουλο της Περιφέρειας, το μελέτησε, το ολοκλήρωσε και τώρα εγκρίναμε περιβαλλοντικούς όρους για να το βάλουμε μπροστά, να το εκτελέσουμε, να αρδεύεται η περιοχή και να παράγουν εδώ οι κτηνοτρόφοι και οι αγρότες τα προϊόντα που χρειάζονται. Όμως, ας είναι από εδώ, από την Ψοφίδα, όπου μιλάμε, είναι χώρος του Δήμου μας. Γι' αυτό μπορούμε να τα λέμε όλα. Το ίδιο κάναμε και πήραμε στα χέρια μας την παλιά μελέτη του αρδευτικού του Λάδωνα. Τη δώσαμε πάλι στο Σύμβουλο και σήμερα ετοιμάζεται νέα μελέτη για να κάνουμε το ίδιο. Να κάνουμε την αναβάθμιση της μελέτης του Λάδωνα. Ξέρετε, έχουν μπει ήδη πολλά δίχτυα μέσα στη γη και δεν λειτουργούν. Να τη βάλουμε μπροστά και θα πετύχουμε 10.000 στρέμματα άρδευσης στην περιοχή που θα περνάει μέσα από τη Δάφνη και θα φτάνει μέχρι τη Δικούνια. Θα περνάει το Παγκράτη. Όλα αυτά για τους κτηνοτρόφους μας. Είναι μεγάλα έργα, τεράστια σημασία για την περιοχή και ένα από τα μεγαλύτερα έργα που δρομολογούμε. Ποτέ στην περιοχή μας η υλοποίησή του αυτή που θα περιλαμβάνει και θα καλύψει αντιθετικές ανάγκες έκτασης περίπου 3.200 στρεμμάτων. Εννοώ αυτό το δευτικό Τρυποτάμων Συρών. Στον τομέα της αγροτικής οδοποιίας, που είναι επίσης εξαιρετικά κρίσιμο, έχουμε ήδη σε εξέλιξη, έχουμε εργολάβο που θα τα εκτελέσει, ξεκίνησε να τα εκτελεί. Έργα μεγάλης αξίας, εκατομμυρίων ευρώ, σε όλο το Δήμο, με χρήματα που εξασφαλίσαμε το διάστημα αυτό από το πρόγραμμα Αντώνης Φρίτσης. Στη Δημοτική Ενότητα Αρωανίας έχουν ήδη προχωρήσει και έχουν ολοκληρωθεί παρεμβάσεις της αγροτικής οδοποιίας σε μήκος περίπου 4.500 χιλιόμετρων συνολικά. Όμως εδώ, και είναι ευκαιρία να το επαναλάβω και σήμερα, βασική μας επιδίωξη για την επόμενη περίοδο είναι σε όλες τις δημοτικές ενότητες του Δήμου να μην υπάρχει αγροτική ή κτηνοτροφική εκμετάλλευση χωρίς δρόμο, χωρίς ρεύμα, γιατί αυτό είναι που στηρίζουμε εδώ στην περιοχή μας, τους κτηνοτρόφους και την παραγωγή τους. Είναι στόχος δύσκολος, που θέλει πολλή προσπάθεια και πολλή επιμονή, και ο οποίος όμως είμαι απόλυτα βέβαιος ότι θα το πετύχουμε πολύ γρήγορα. Όμως, φίλες και φίλοι, εδώ σήμερα από τα τυχότα από την Ψοφίδα θα μου επιτρέψετε να κάνω μια ειδική αναφορά, διότι και η περιοδία μας στα χωριά που περάσαμε αυτό το πρόβλημα έβαλε σαν προτεραιότητα. Είναι το πρόβλημα της υγείας. Είναι το μεγάλο θέμα που μας απασχολεί όλους και ειδικά όσοι μένουμε
σε απομακρυσμένα χωριά από το κέντρο, που είναι στα Καλάβρητα το νοσοκομείο μας και το κέντρο υγείας του Βουλγαρίου. Θέλουμε τη λειτουργία, την καλή λειτουργία εδώ στην Ψοφίδα του Αγροτικού Ιατρείου, το οποίο εμείς υποστηρίξαμε όταν μας ζήτησαν οι γιατροί να μπούμε μέσα να επισκευάσουμε. Που δεν είχαν θέρμανση, που δεν είχαν βαμμένα τα κτίρια. Όμως εδώ υπάρχει πρόβλημα. Και εμείς πρέπει να το πάρουμε πάνω μας. Δεν μπορούμε να φέρουμε τσιμέντα και ασφαλτοστρώσεις. Πρέπει να δούμε πάνω απ' όλα την υγεία. Την υγεία των συντηρητών μας. Γι' αυτό επιτρέψτε να πω ότι εμείς από εδώ και πέρα δεν θα το αφήσουμε το κέντρο εδώ, το αγροτικό ιατρείο στην Ψοφίδα, να μην λειτουργεί όπως ο νόμος ορίζει. Έχει 3 θέσεις γιατρών, οργανικές θέσεις, και έχει και ένα άλλο χαρακτηρισμό. Το αγροτικό ιατρείο στην Ψοφίδα είναι στα ιατρεία εκείνα που έχουν χαρακτηριστεί να διημερεύουν και Σάββατο και Κυριακή. Όμως δεν βρίσκουμε γιατρό. Και το ξέρω αυτό. Γιατί έχουν γίνει παρεμβάσεις που είναι απαράδεκτες, δεν επιτρέπουν. Θα το πάρουμε πάνω μας, σαν δημοτική αρχή. Θα το κάνουμε δικό μας θέμα. Και από εδώ και πέρα οι γιατροί που θα ορίζονται εδώ, θα μένουν εδώ. Και δεν θα μετακινούνται. Αυτό δεν θα το ξαναεπιτρέψουμε. Όμως, θέλω να σας πω 2 πράγματα. Θέλω να σας πω τι κάναμε εμείς για την υγεία. Πρέπει όλοι να γνωρίζετε τη μεγάλη προσπάθεια που κάναμε στα 2 χρόνια της πανδημίας. Όλοι γνωρίζετε ότι επισκεφθήκαμε με κτημάκιο του Δήμου και ήταν και ο πρόεδρος του Νομικού Συμβουλίου κοντά, ο γιατρός, ο Λάκης Ανασώτης, και πήγαμε παντού. Και κάναμε δείγματα. Και κάναμε τεστ. Χιλιάδες τεστ. Και το αγώνασε ο Δήμος για να προλάβουμε επιπτώσεις πανδημίας. Και ενημερώσαμε τον κόσμο για να ξέρει πώς θα αντιμετωπίσει το πρόβλημα αυτό. Εκπαιδεύσαμε αστυνομικούς, πυροσβέστες, υπαλλήλους του Δήμου, προέδρους, αθλητικά σωματεία, συλλόγους και φορείς, αλλά και όσους πολίτες επιθυμούσαν να παρακολουθήσουν το πρόγραμμα ΚΑΡΠΑ, που είναι καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση. Και δώσαμε εκπαίδευση για τις πρώτες βοήθειες σε περιπτώσεις πνιγμού, πνιγμονής, τραυματισμούς. Αγοράσαμε και διανύμαμε σε όλο το Δήμο απειλιδωτές σε όλες τις δημοτικές ενότητες και εκπαιδεύσαμε για τη λειτουργία τους. Φέραμε καθηγητές πανεπιστημίων να μιλήσουν και να εξετάσουν όσους κατοίκους το επιθυμούν για τον καρκίνο του μαστού, για τον καρκίνο των πνευμόνων. Φέραμε την Πανελλήνια Ομοσπονδία Ελευθέρων Επαγγελματιών, παιδιάτρων, να ενημερώσει σχετικά με τον εμβολιασμό των παιδιών και των εφήβων. Κάναμε όσα μας αρνήθηκε η πολιτεία και τα κάναμε εμείς, γιατί ήταν υποχρέωσή μας να παρέχουμε αυτή τη βοήθεια και βραβευθήκαμε γι' αυτό 2 φορές για τις πρωτοβουλίες μας. 2 συναπτά έτη ως ο πρώτος Δήμος στην Ελλάδα στον τομέα της υγείας. Τι κάναμε για το COVID, το γνωρίζετε. Είχαμε προετοιμαστεί μήνες πριν. Ξέσπασε η πανδημία στη χώρα μας, εμείς είχαμε προετοιμαστεί. Είχαμε προμηθευτεί κιόλας τα απαραίτητα. Είχαμε κάνει τα απαραίτητα, τις κατάλληλες προβλέψεις. Γυρίσαμε όλα τα χωριά και κάναμε τεστ, όπως σας είπα και ναι, σε περίοδο που η πολιτεία τότε δεν είχε μπει σε αυτά τα προγράμματα ακόμα. Με δικά μας
έξω. Αλλά αυτά δεν μας επαναπαύουν. Θα συνεχίσουμε να διεκδικούμε αυτά που δικαιούμαστε. Και θέλω να σας πω εδώ, Ζωφίδα, ότι είναι ένα μεγάλο θέμα που εξετάζει η πολιτεία και η αυτοδιοίκηση συνολικά στη χώρα μας, από την ΚΕΔΕ, να περάσει η πρωτοβάθμια φροντίδα υγεία στην τοπική αυτοδιοίκηση και να έχουμε εμείς τα αγροτικά ιατρεία στην παρακολουθήση και τη λειτουργία του. Όμως, ένα μεγάλο συγγνώμη για ό,τι μέχρι τώρα δεν πήγε καλά. Για την υγεία θα είμαστε μπροστά και το υπόσχομαι σήμερα από εδώ, από την Ζωφίδα. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συνεργάτες, αγαπητοί μου συμπατριώτες και συμπατριώτες, η Δημοτική Ενότητα Αλβανίας κάνει βήματα μπροστά, κερδίζει διαρκώς έδαφος από τα χαμένα χρόνια. Δεν είμαι εδώ για να πω ότι έγιναν όλα σε αυτή τη γεμάτη από απρόοπτα και πολλές αδειξοότητες τετραετία. Τα 2 χρόνια δεν μας άφησαν να δουλεύουμε. Έγιναν όμως πάρα πολλά και θα γίνουν ακόμα περισσότερα. Έχουμε φροντίσει για να γίνουν περισσότερα. Εμείς δεν βλέπουμε μέσα από παραμορφωτικούς φακούς. Δεν βαφτίζουμε τη μέρα νύχτα και το άσπρο μαύρο. Εμείς μιλάμε πάντα ενωτικά, λειτουργούμε πάντα ενωτικά και με τη γλώσσα της ευθύνης, της συνέπειας και του σεβασμού στο δημότιο. Και κυρίως μιλάμε τη γλώσσα του έργου μας, που είναι ο πιο αξιόπιστος και αδιάψευτος μάρτυρας. Ένα έργο που δίνει νέα πνοή, περισσότερες ευκαιρίες και δυνατότητες για όλο το Δήμο Καλαβρίτων, από τα Καλάβρητα έως την Ζωφίδα, από την Βιτορία έως το Πάος και τη Δάφνη. Είναι έργα που για χρόνια διεκδικούσαμε και που επιτέλους έχουν πάρει σιγά σιγά, ύστερα από πολλή δουλειά και επιμονή τον δρόμο τους. Τα έχω ήδη πει αυτά. Την Τετάρτη μας πέρασε στο Σκεπαστό, προχθές στη Δάφνη, σήμερα στην Ζωφίδα και θα σας πω ότι θα συνεχίσουμε τις σχετικές μας ομιλίες την 5η 5 του μηνός στη Βιτορία και την τελευταία μέρα, την τελευταία ομιλία στα Καλάβρητα στις 6 του Οκτώβρη, ημέρα Παρασκευή το βράδυ, 8 η ώρα και σας περιμένω όλους εκεί για μια δυνατή παρουσία του συνδυασμού. Έχουμε μπροστά μας ως επιστέγγαμα τη δουλειά αυτών των 4 χρόνων. Έχουμε πρώτο, το μεγαλύτερο έργο εξυγχρονισμού που έγινε ποτέ στο Γεωδρομικό Κέντρο Καλαβρίτων. 25 εκατομμύρια ευρώ έργο. Έχουμε να εκτελέσουμε σύντομα έργα μεγάλα, όπως η δεύτερη φάση αναβάθμισης του Γεωδρομικού, που είναι στο εθνικό πρόγραμμα, ενταγμένο με 50 εκατομμύρια ευρώ, για να έχουμε ένα έργο που θα δίνει εργασία και τουρισμό 365 μέρες το χρόνο, όχι μόνο στη χειμερινή περίοδο. Αυτά τα έργα φτάνουν και μέχρι εδώ. Φέρνουν επισκέπτες. Επισκέπτονται όλη την περιοχή. Γι' αυτό και τα αναφέρω. Έχουμε να κάνουμε το πλανητάριο κόσμο στα Καλάβρητα. Είναι ήδη φτιαγμένο και ενταγμένο για την μαθητική αιστεία Καλαβρίτων. Έχουμε το αστεροσκοπείο, όπως είπα, και τον αρίσταργο τηλεσκόπιο στο Χελμό. Έχουμε να κάνουμε ανοιχτό θέατρο στην μαθητική αιστεία. Και βεβαίως έχουμε σκοπό να κάνουμε κέντρο ιστορίας για όλο το Δήμο Καλαβρίτων. Να συλλέξουμε την ιστορία της περιοχής, να τη φροντίσουμε, να τη διατηρήσουμε και να την παρουσιάζουμε σε όλους τους επισκέπτες. Σήμερα θα μπορούσαμε να αφήσουμε στη δεύτερη μοίρα ένα πρόβλημα που μας καίει όλους. Είναι το αίτημα και ανάγκη εξυγχρονισμού της αναβάθμισης, μάλλον ήθελα να πω, δεν θα μπορούσαμε να αφήσουμε στη δεύτερη μοίρα ένα πρόβλημα που μας καίει όλους. Το αίτημα και ανάγκη εξυγχρονισμού και αναβάθμισης όλου του οδικού δικτύου της περιοχής μας. Πρέπει να πιέσουμε και να διεκδικήσουμε
ένα δρόμο για τα Καλάβρητα που να εξυπηρετεί όλους τους επισκέπτες. Και μιλάω για το τεράστιο έργο που διεκδικούμε και το έχουμε βάλει προτεραιότητα, το δρόμο Πούντα Καλάβρητα. 32 χιλιόμετρα. Ταλαιπωρεί το κόσμο. Την εθνική οδό, την 111, που πρέπει να γίνει δρόμος εθνικός με τις προδιαγραφές του εθνικού δρόμου. Το δρόμο Καλάβρητα Πάτρα μέσω Χαραβρίτσας, που περνάει πάνω από 20 δημοτικά μας διαμερίσματα, είναι σε αυτό το δρόμο. Το εθνικό δρόμο Φτέρι Αίγιον Καλάβρητα. Αίγιον Φτέρι Καλάβρητα. Το δρόμο Καλάβρητα Λουσί Κλητορία. Καλάβρητα Πυόλιθος Ψοφίδα. Όλοι οι δρόμοι είναι ξεχασμένοι σε μια άλλη εποχή και ανακόπτουν την αναπτυξιακή δυναμική της περιοχής μας. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Δεν είναι εύκολο. Όμως έχουμε όλα τα επιχειρήματα και όλες τις αλήθειες με το μέρος μας και θα το παλέψουμε. Άρα έχουμε και όλες τις προϋποθέσεις να το πετύχουμε. Μια κουβέντα για τις σημαντικές παρεμβάσεις που ολοκληρώθηκαν μέσα σε αυτή τη δύσκολη τετραετία. Και έργα για αναβάθμιση του οδικού δικτύου, ηλεκτροφωτισμού, ίδρυυσης, αποχέτευσης, καθαριότητας. Όπως και η ολοκλήρωση του νέου Δημαρχείου στα Καλάβρητα. Έχει ο Δήμαρχος ένα πλέον Δημαρχείο που το αξίζει για την ιστορία. Ασφαλώς, το σύστημα της τηλεμετρίας που σας είπα προηγουμένως, που ήδη εκτελείται, του πολυδύναμου πολιτιστικού κέντρου που ανοίξαν, του κέντρου πληροφόρησης στο Σπήλαιο Ελληνικών Καστρών που λειτουργεί, το ειρηνοδικείο που αγοράσαμε στην Λιτορία, την αναμόρφωση του Ηρώου στην Αγία Λάρβα, θεματική αναβάθμιση των εκδηλώσεων για την επέτειο του 21, αλλά και των εκδηλώσεων μνήμης για το Καλαβριτινό Ολοκαύτωμα, σε συνδυασμό με το σημαντικό έργο ψηφιοποίησης του Μουσείου Καλαβριτινού Ολοκαυτώματος, ευτελείται έργο ψηφιοποίησης 337.000 ευρώ σήμερα. Αλλά και πολλά άλλα εξίσου σημαντικά και σπουδαία. Δεν θα τα αναφέρω μαστικά χάρη οικονομίας του χρόνου. Μπορείτε όμως να τα δείτε όλα στη ιστοσελίδα του συνδυασμού μας, εκεί που έχει αναρτηθεί ένας κωδικοποιημένος απολογισμός πεπραγμένο από το 2019 με σήμερα. Εκεί θα βρείτε μια πολύ κατατοπιστική σύνοψη των όσων έγιναν σε αυτή τη θητεία μας. Και θα βρείτε ακόμα σε ηλεκτρονική μορφή και το αναλυτικό πρόγραμμά μας για την επόμενη περίοδο. Φίλες και φίλοι, μας χωρίζει μια εβδομάδα από τις δημοτικές εκλογές. Και θέλω να πω ότι εμείς, η ανεξάρτητη κίνηση πολιτών για το Δήμο Καλαβρίτων, δύναμη δημιουργίας και προοπτικής, δεν καταγγέλουμε, δεν μηδενίζουμε και δεν ευσημερούμε. Δεν έχουμε σημαία μας την άρνηση και την οπισθοχώρηση. Εμείς πορευθήκαμε και πορευόμαστε παλεύοντας καθημερινά για το σήμερα και κυρίως για το μέλλον, το δικό μας και των παιδιών μας. Και κερδίζουμε και προχωράμε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Μπορεί κάποιοι να ενοχλούνται που η Δημοτική Αρχή πέτυχε όσα πέτυχε. Μπορεί να ήθελαν την περιοχή μας αντί να αναπτύσσεται να πηγαίνει προς τα πίσω. Εμείς οι ίδιοι που έχοντας μάλλον μεγάλη φαντασία, είμαστε οι ίδιοι που έχοντας μάλλον μεγάλη φαντασία και οι άλλοι που έχουν μάλλον μεγάλη φαντασία, θέλω να πω, και θα βρίσκουν δήθεν προβλήματα ακόμα και στη λειτουργία του συνεταιρισμού μας, ενός συνεταιρισμού πρότυπο για όλη την Ελλάδα και κυρίως παραγωγικής αυτομηχανής για τον τόπο μας. Και τα έχουν βάλει με το συνεταιρισμό. Ας τους κρίνουν οι δημότες. Ας τους κρίνετε όλοι εσείς. Εμείς, όσο εκείνοι θα ψάχνουν τρόπους να κάνουν κατά κυριολεξία το άσπρο μαύρο, θα μιλάμε για το μέλλον. Θα σχεδιάζουμε το μέλλον. Θα κάνουμε συνεχώς βήματα που θα δίνουν ακόμα μεγαλύτερη όθηση στην ανάπτυξη και την προοπτική αυτής της περιοχής. Και κυρίως για τα νέα παιδιά. Και γι' αυτό παλεύουμε καθημερινά.
να πάμε τον τόπο μας από το καλό επίπεδο, στο οποίο είναι σήμερα, σε ένα ακόμα καλύτερο. Να πολλαπλασιάσουμε τις ευκαιρίες, να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις και τον οικονομικό και παραγωγικό περιβάλλον που θα φέρει ακόμα μεγαλύτερο πλούτο και εισόδημα στην περιοχή. Να θωρακίσουμε και να ενισχύσουμε κάθε δομή και δράση που αναφέρεται στην ποιότητα της ζωής, στην κοινωνική πολιτική, στην υγεία και σε όλα τα δημόσια αγαθά. Και αν υπάρχει ένα δίλημμα σε αυτές τις εκλογές, είναι απολύτως ξεκάθαρο. Θέλουμε ο Δήμος μας να συνεχίσει στην ίδια διαδρομή της σιγουριάς, της προόδου, των σταθερών βημάτων και της υποχειροσύνης. Ψάχνουμε μια πορεία για το μέλλον. Θέλουμε ένα Δήμο σπίτι και αποκούμπι για κάθε δημότικο. Ένα Δήμο προσιτό, ανοιχτό σε όλους. Είναι τόσο απλή και καθαρή η ερώτηση, όσο απλή και καθαρή είναι και η απάντηση. Η απάντηση θα δοθεί την Κυριακή της 8 του Οκτώβρη. Και θα είναι μια απάντηση ηχηρή, δυνατή και πεντακάθαρη. Μια απάντηση που θα ενώνει και δεν θα διχάζει. Μια εντολή που θα δείχνει τον δρόμο. Και ο δρόμος όλων μας είναι μπροστά. Και μόνο μπροστά. Με όραμα, με θέληση, με αποφασιστικότητα να πάμε τον τόπο μας ακόμα καλύτερα και ακόμα ψηλότερα. Να πάμε την αρωανία μας ακόμα καλύτερα και ακόμα ψηλότερα. Δεν είναι υποχρέωση. Είναι η βεβαιότητα που έρχεται και για την οποία δουλέψαμε πολύ σκληρά τα 4 τελευταία χρόνια και θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε. Ο δικός μας συνδυασμός είναι ένας συνδυασμός νίκης. Όπως σας είπα, απαρτίζεται από 237 υποψήφιους σε όλα τα δημοτικά μας δρυμένα και τους ευχαριστώ όλους και τους γνωρίζετε όλους. Και είναι άνθρωποι που έχουν δουλέψει για την αυτοδιοίκηση. Όμως θα μου επιτρέψετε σήμερα εδώ να ξεκινήσω για το κεντρικό μας ψηφοδέλτιο, αλλά θα μου επιτρέψουν οι υπόλοιποι υποψήφοι, μιας και είναι στην Ζωφίδα, να ξεκινήσω πρώτα με τα ονόματα που είναι στο συνδυασμό μας από τη Δημοτική Ενότητα Αρωανία. Και θέλω, αν είστε εδώ, όποιοι είστε εδώ, με τα ονόματά σας, να έρθετε εδώ κοντά, να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Αθανασοπούλου Δέσποινα. Βασιλόπλος Λεωνίδας. Γορτινόπλος Αριστίδης Άρης. Δαλιάνης Αρίστος. Κομνηνού Αναστασία. Καβγάς Παναγιώτης. Νικολόπλος Κωνσταντίνος, ο Κώστας. Και η Παπαθεοδόρου, η Αλεξάνδρα. Είναι ό,τι ανώτερο μας έδινε δικαίωμα νόμος να έχουμε και τους έχουμε όλους εδώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Και θέλω να σας πω πρώτα απ' όλα σε ευχαριστώ καλή επιτυχία. Και θέλω να σας πω ότι σήμερα ο Δήμος, επειδή πέσαμε στην απογραφή κάτω από 10.000, ένα πολύ άσχημο γεγονός για το Δήμο μας, το Δημοτικό μας Συμβούλιο
δεν θα είναι 27 δημοτικά μέλη. Μειώνεται στα 19. Και γι' αυτό τόση ώρα μιλάω και φωνάζω εδώ. Γιατί πρέπει εμείς να έχουμε τους περισσότερους για να κάνουμε έργο. Να μην μας σταματάει κανένας από τους αντίθετους. Ψηφίστε τους. Όμως είναι κοντά μου και με συνοδεύουν και άλλοι υποψήφοι από τα άλλα δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου μας, στις δημοτικές ενότητες. Και θα ξεκινήσω να πω τα ονόματα και όσοι είναι εδώ, ας έρθετε πάνω. Αντρικοπούλου Ελένη από τα Καλάβητα. Δημοτική Ενότητα Καλαβήτα. Κτηνοτρόφος. Αγγελοπούλου Μαρία. Βαρβιτσότης Παναγιώτης. Είναι εδώ τώρα. Μπουρλούμπης Λάμπρος. Μηχανικός. Μηχανικός. Από το Κλεονέρι. Γεωργακοπούλου Τασία. Γεωργοπούλου Βίκη Βασιλική. Γιαννέλου Κωνσταντίνα. Γκίκα Άννα. Γόνη Τζιρίτη Μαργαρό Ρίτα. Ζησιμόπλος Ζήσης. Ζιγούρας Ανδρέας. Καράμπερα Αγγελική. Λεπουρίτη Χρύσα. Νασότης Θεόδωρος Λάκη. Παπαδόπλος Ανδρέας. Παπαδοπούλου Κωνσταντίνα. Σαματζόπλος Γιάννης. Στανοπούλου Ισούλα Σούλα. Σπαραγκούλιας Νικόλαος. Τερζής Αλέξιος. Τζόβολος Ευθύμιος. Τζούδας Αλέξης. Τσούσης Παναγιώτης. Φλογεράς Ευθύμιος. Χαμακιώτης Θεόδωρος. Και από τη Δημοτική Ενότητα Κηδωρίας. Ο Ντουκιάς ο Σωτήρης. Η Καρατζάη Ελένη. Ο Κουτουλάκης ο Βασίλης. Ο Μιλιτσόπλος ο Δημήτρης Κοντζίνης. Ο Μητρόπλος ο Ανδρέας. Ο Μιγαλόπλος ο Μάκης, ο Σιμάκης. Ο Μούσος ο Σοκράτης. Η Ρίγα η Κωνσταντίνα. Και να διαβάσουμε και τα ονόματα από τη γειτονική σας Δημοτική Ενότητα και συνεργασία που έχετε, τη Δημοτική Ενότητα Παΐου. Δεν τη Βατιούργου. Πώς έγινε. Πώς έγινε. Πώς έγινε. Λοιπόν, και βεβαίως, όπως όλοι διορθώσατε εδώ, αλλά γιατί δεν είπα τη Δημοτική Ενότητα Κηδωρίας και δεν σε διάβασα εδώ. Λοιπόν, ναι, δεν ξέρω γιατί. Έκατε στο λίγο. Ο Μάκης τον είπε. Γιουρούκο Αγγελική. Εξαιρετική. Και πάμε στη Δημοτική Ενότητα Παΐων, γιατί αυτή η Δημοτική Ενότητα είναι η Δημοτική Ενότητα που είναι κοντά σας, εδώ, και να ψάξω να την βρω, εδώ την έχω. Κοσμίδης Παύλος. Καφετζή Ανδρομάκη, Μάκη. Παντσακοπούλου Θεοδόρα. Πράπας Γεώργιος. Και ο αντιδήμαρχος, ο Ροδόπουλος ο Γιώργος. Όμως, τώρα δυσκολεύομαι, γιατί σας έχω όλους εδώ, σας βλέπει ο κόσμος, να σας ψηφίσει εύχομαι
και να έχετε καλή επιτυχία όλοι. Σας ευχαριστώ. Όμως πρέπει εδώ να διαβάσω και τα ονόματα που είναι υποψήφοι στην κοινότητα της Ψοβίδας, στο συνδυασμό μας. Και ξεκινώ από την Αντωνοπούλου Παναγιώτα του Διονυσίου. Πού είναι η Γιώτα? Γιατί η Γιώτα είναι? Εργάζεται στον Αγροτικό Γραφειοκομικό Συνεταιρισμό Καραβίτων για πάρα πολλά χρόνια. Είναι παντρεμένη και μητέρα 2 παιδιών εδώ στην Ψοφίδα και για χρόνια προσφέρει τις υπηρεσίες στην αποθήκη του συνεταιρισμού. Πολύ καλή μου συνεργάτη. Για να μας Θεοδόσης του Βασιλείου, ο πρόεδρος. Είναι συνταξιούχος πυροσβέστης, μένει όλα τα χρόνια εδώ και είναι τελευταία τετραετία πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας του Ψοβίδος. Καλή επιτυχία. Ο Θανόπλος ο Παναγιώτης. Ο νέος του συνδυασμού. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Ψοβίδα, είναι ελεύθερος επαγγελματίας, μαζί με τους γονείς του θείο. Είναι η πρώτη φορά που θέτει υποψηφιότητα στις φετινές δημοτικές εκλογές για πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας του Ψοβίδος. Και από ό,τι ξέρω είναι και αραβωνιασμένος. Και έχει μια πολύ καλή σύντροφο από τη Δίμπρη. Ο Μάτης ο Θόδωρος. Πολλά χρόνια υποστηριξούς και συνεργάτης. Γεννήθηκε μεγάλος στην Ψοφίδα. Παντρεμένος και πατέρας 2 παιδιών. Είναι κτηνοτρόφος. Και είναι η πρώτη φορά που βάζει υποψηφιότητα στη Δημοτική Κοινότητα Ψοφίδας. Και η Στασινοπούλου η Χαρίκια του Αθανασίου. Είναι μητέρα 2 παιδιών. Εργάζεται στο γυμνάσιο της Ψοβίδας, και είναι η πρώτη φορά που ασχολείται με κατακοινά και βάζει υποψηφιότητα στη διαδρόμη μας. Καλή επιτυχία και σας ευχαριστώ από καρδιάς, όλους σας. Και θέλουμε και εδώ στην Ψοφίδα να κάνουμε, να μου το επιτρέψετε να το πω εκτός του μένα, κάτι που κάναμε φέτος στα Καράβητα, ένα μεγαλειώδες. Κάναμε ένα μεγάλο φεστιβάλ στο Χερμό. Φαντάζομαι ότι το μάθατε όλοι. Είχαμε πάνω από 12.000 παιδιά που συμμετείχαν στο φεστιβάλ αυτό. Και έχει γίνει θεσμός πλέον. Και αυτό φέρνει ζωή στον τόπο. Ένα τέτοιο ανάλογο γίνεται τώρα τα τελευταία χρόνια στη Λικούρια, στις πηγές του Λάδωνα, που θέλουμε να κάνουμε εκεί ένα μεγάλο έργο, να αναδείξουμε τις πηγές, 50 στρέμματα, έχουμε τη μελέτη, 207.000 ευρώ. Εκεί πάλι κάνουμε κάθε χρόνο τα 2 τελευταία, πίσω δηλαδή, με ειδώσια σήμερα. Κάνουμε εκεί ένα μεγάλο φεστιβάλ, το οποίο συμμετέχετε πολλοί νέοι και από την Ψοφίδα. Το ξέρω καλά αυτό. Και θέλω να κάνουμε εδώ και ένα φεστιβάλ εδώ, έτσι, στην περιοχή της Ψοφίδας. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Καλή επιτυχία στο συνδυασμό και καλή νίκη στις εκλογές. Να είστε καλά.